Σίγουρα η φετινή χρονιά δεν ξεκίνησε με τις ανάλογες προσδοκίες. Σίγουρα είχαμε και δύσκολο πρόγραμμα στην αρχή, αλλά στη συνέχεια βρήκαμε τα πατήματά μας. Πιστεύω είμαστε μια καλή ομάδα και τα τελευταία μας το αποδεικνύουμε. Και βέβαια η ψυχολογία είναι πολύ σημαντική όταν έρχεται μεγάλο παιχνίδι και πάλι. Φιλοξενείτε τον πρωτοπόρο Πας Γιάννινα την Κυριακή στο Πακρίτιο και το παιχνίδι από μόνο του είναι μια πρόκληση. Σίγουρα είναι ένα ντέρμπι. Γνωρίζουμε ότι ο Πας Γιάννινα μέχρι το τελευταίο παιχνίδι ήταν αήττος. Είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Έχουμε προετοιμαστεί κατάλληλα όλη την εβδομάδα στις προπονήσεις και είμαστε σίγουροι και αισιόδοξοι για την νίκη την Κυριακή. Σίγουρα το παιχνίδι του πρώτου γύρου ήταν από τα πιο ιδιαίτερα. Ο Εργοτέλης άγγιξε ένα μεγάλο διπλό εκεί. Σας έχει μείνει έτσι σαν αποθυμένο και ο λόγος που δεν πήρατε την νίκη. Βέβαια η ισοπαλία δεν ήταν αρνητικό αποτέλεσμα στους ζωσιμάδες για να λύσετε τους λογαριασμούς σας με τον Πας με μια μεγάλη νίκη την Κυριακή. Εντάξει, σίγουρα το πρώτο μάτς είχαμε προηγηθεί, ήμασταν προς το σκορ. Τα λεφτά λεπτά μας πιέσανε, εντάξει, ήταν λογικό αυτό γιατί πέρασαν στην έδρα τους. Είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα, ειδικά εντός έδρας. Όμως και εμείς στο γήπεδό μας είμαστε εξίσου δυνατοί, θα το δείξουμε και πιστεύουμε σε μια καλή εμφάνιση πρώτα απ' όλα και η νίκη της ομάδας μας. Πιστεύεις ότι μπορεί να βοηθήσει το γεγονός ότι ο προπονητής σας έχει περάσει από τον ΠΑΣ, ξέρει κάποια πράγματα παραπάνω για το σύλλογο? Όχι, δεν νομίζω. Έχουν φύγει παίχτες, έχει έρθει άλλος προπονητής, έχουν αλλάξει φιλοσοφία. Δεν νομίζω, δεν επικεντρωνόμαστε τόσο στον αντίπαλο, σε εμάς, να είμαστε σε καλή κατάσταση, να εφαρμόσουμε το πλάνο μας, το παιχνίδι μας και να έρθει θετικό αποτέλεσμα. Ο Εργοτέλης φέτος έχει δείξει ότι είναι ικανός για όλα, ειδικά όταν είναι στην καλή του μέρα. Οπότε ακόμα και το κάτι παραπάνω μπορεί να το κοιτάξει στην πορεία της σεζόν. Σίγουρα, εντάξει, έχουν μείνει λίγα παιχνίδια για την κανονική διάρκεια. Ο στόχος μας είναι η εξάδα. Προσπαθούμε να βάλουμε σταθερές βάσεις. Πιστεύω θα είμαστε στους 6 και από εκεί και πέρα κάθε μάτι ξεχωριστά είναι καλύτερο προκύψει.